Χιουμοριστικά, καλώς ήρθατε στο Καλατράβα. Δεν είμαστε όμως. Είμαστε στο μαρτυρικό χωριό το κομμένο της Άρτας. Δεν ξέρω ποιος έφτιαξε την κατασκευή αυτή είναι, που έχει βάλει και την πινακίδα τη συγκεκριμένη. Απέναντι από αυτήν την κατασκευή όμως υπάρχει ένα άλλο μέρος με πίνακες. Γράφει στάδιο πάνω, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Είχε κάτι παλέτες, βασικά μια παλέτα η οποία είναι ζωγραφισμένη από ό,τι βλέπετε με καρτιές, έναν τσολιά, ένα φλιτζάνι, μια σκούπα, δεν ξέρω για ποιο λόγο εξυπηρετούσε εκεί πέρα η σκούπα. Εντάξει, όμορφο μέρος. Αυτό μου κάνει για θρόνος. Το κογιότι εκεί πέρα δείχνει ότι υπάρχει ρεύμα, άρα δεν πλησιάζουμε. Έχει και πινακίδα βέβαια. Παρακάτω έχει μια βαρκούλα. Μ' άρεσε πάρα πολύ και θέλω να σας τη δείξω. Επίσης, το συγκεκριμένο μέρος είχε και να βλέπετε καρδούλες. Έγραφε Τούλα, Νεφέλη έγραφε, Αντώνης έγραφε άλλη καρδούλα. Πάλι δεν ξέρω τι ήταν όλο αυτό. Και μετά φτάσαμε στη θάλασσα. Πάρα πολύ ωραία θέα, πολύ ήρεμα. Καραβάκια υπήρχανε, με ψαράδες. Και όλα πάρα πολύ όμορφα.